Σήμερα έχουμε 15 Πέμπτου, εκδρομής του Χορτιάτη. Συνάντηση με τους Θεσσαλονικείς του κλαμπ. Να σου πω, εδώ είχε 0,07. Θέμα φωτεινότητας. Θα το ρυθμίσεις πριν να ξεκινήσεις να παίρνεις. Αν ξεκινήσεις να παίρνεις ένα δεν μπορεί να το ρυθμίσεις. Μείον εσύ. Μείον εσύ. Ηλιά, ρώτα τα παιδιά της Θεσσαλονίκη. Αυτή η λίνια αριστερά που βλέπουμε ποια είναι. Είναι καλά. Σκέλος ελεύθερα, έτσι. Ευτυχώς που δεν φοράμε μεγάλες κεραίες. Σταυρό και ο Δημήτρης που φοράει μεγάλη, μια χαρά περνάει σε πληροφορώ. Ωραία, πολύ ωραία φύση. Έχω βρήκε. Ναι, δεν βρίσκει αλλά ανοιγείς γιατί έχει καλό ελαττήριο. Τα παιδιά δεν έχω ακούσει τη φωνούλα της Μαρίας από το CD και ανησυχώ. Με ποιο αυτοκίνητο έχει πάει η Μαρία? Με τον... με το τένις. Η Μαρία, φίλε, είναι με το Θανάση και δεν έχουν SB. Έχεις PMR? Δεν έχω πει, Μαρία. Για ποια Μαρία μιλάτε, παιδιά? Μάρβα. Νομία είναι η Μαρία. Ποια θα λέγανε? Ρε παιδιά, είναι μαζί μου. Το Μάνο πήγε. Να μιλήσει τότε να την ακούσουν τα παιδιά, ανησυχούν.